Αγαπητοί τηλεθεατές του πάντα φιλόξενου Hellenic TV, χρόνια πολλά, καλά και ευτυχισμένα με υγεία. Ονομάζομαι Μιχάλης Αράπης, είμαι νομικός και είμαι ο ιδρυτής και πρόεδρος της ΕΚΟ Επιστημόνων Ηνωμένου Βασιλείου. Η Ειδική Κομματική Οργάνωση Επιστημόνων Ηνωμένου Βασιλείου ιδρύθηκε τον Μάρτιο του 2019 και υπάγεται στη Γραμματεία Ειδικών Κομματικών Οργανώσεων της Νέας Δημοκρατίας. Η ομάδα μας αποτελεί τη μεγαλύτερη οργάνωση σε επίπεδο αριθμού μελών του κόμματος και κατ' επέκταση την μεγαλύτερη ελληνική κομματική οργάνωση στο Ηνωμένο Βασίλειο. Επομένως, είναι αδιαμφισβήτητα μία από τις μεγαλύτερες ελληνικές κομματικές οργανώσεις στο εξωτερικό γενικότερα. Η φιλοσοφία της οργάνωσης είναι ότι λειτουργεί ως μια διαρκώς διευρυνόμενη παρέα που μέσα από το φιλικό και ευχάριστο κλίμα μεταξύ των πολύ αξιόλογων στελεχών της ενώνει τον ελληνισμό του Ηνωμένου Βασιλείου αλλά και της ευρύτερης διασποράς. Σε αυτά τα 7 περίπου χρόνια λειτουργίας, η ομάδα μας, που δρά ως Think Tank, έχει πραγματοποιήσει αξιόλογο έργο σε επίπεδο προσέλκυσης σπουδαίων μελών, ανάπτυξης καινοτόμων προτάσεων μέσω ομάδων εργασίας, εκπώνησης μελετών και επικοινωνίας. Ως οργάνωση, βασική μας προτεραιότητα αποτελεί η κινητοποίηση των συμπατριωτών μας, ώστε να ψηφίσουν από το εξωτερικό. Αυτό το επιχειρούμε μέσα από την πολιτική καμπάνια μας, που περιλαμβάνει άρθρα, προτάσεις, καθώς και τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές συνεντεύξεις. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών της οργάνωσής μας, ευχαριστούμε θερμά το Hellenic TV, τον κύριο Γιώργο Λίγκο και το αξιόλογο στελεχειακό δυναμικό του σταθμού για τη διαχρονική υποστήριξη επί σειρά ετών, καθώς και για το σημαντικό έργο που επιτελούν για την ενημέρωση των μελών της παροικίας και της προβολής των δράσεων των ομογενειακών φορέων. Ευχόμαστε ολόψυχα σε όλες και όλους καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Στέλνουμε τις πιο θερμές μας ευχές σε όλη την ομογένεια του Ηνωμένου Βασιλείου για ένα νέο έτος με ευτυχία, ευημερία και πάνω απ' όλα υγεία. Σας περιμένουμε με χαρά στις επόμενες εκδηλώσεις μας, ώστε να έχουμε την ευκαιρία να σας γνωρίσουμε από κοντά.